Βρίσκομαι στην Άξο που έχω έρθει να περάσω ένα όμορφο τριήμερο με πολλούς φίλους για να δούμε ένα μέρος του νησιού και να οδηγήσουμε στις όμορφες διαδρομές του. Η Νάξος είναι ένα νησί με πολλά πρόσωπα, οπότε ήξερα από την αρχή πως αυτή η επίσκεψη δεν θα είναι η τελευταία μου. Στο προηγούμενο επεισόδιο επισκεφτήκαμε τον Απόλλωνα, ένα χωριό στο βόρειο κομμάτι του νησιού. Σειρά τώρα έχει Απείρανθος, ένα από τα πιο γραφικά και γνωστά μέρη της Νάξου. Ανεβήκαμε λοιπόν στις μηχανές και μέσα σε λίγη ώρα φτάσαμε στα πρώτα σπίτια του χωριού. Εδώ θα δοκιμάσουμε την τοπική κουζίνα, αλλά πριν από αυτό κάναμε μια μικρή βόλτα στα σοκάκια για να πάρουμε μια γεύση από τα χρώματα και τις μυρωδιές της. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην Απείρανθο. Η Απείρανθος είναι ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο για το νησί. Είναι ένα μέρος που οι κάτοικοι του φροντίζουν να κρατάνε τις παραδόσεις και τον χρόνο μακριά, διατηρώντας παράλληλα μια αρχιτεκτονική πυκνής δόμησης με πολλά στενά όπου κυριαρχεί η πέτρα. Οι κάτοικοι ασχολούνται με την κτηνοτροφία, την ύφανση, την τυροκομεία και την περίφημη σμυρίδα και έχουν και τη δική τους τοπική διάλεκτο που δεν μοιάζει καθόλου με αυτή του υπόλοιπου νησιού. Σειρά είχε η απαραίτητη επίσκεψη για φαγητό, όπου το κρέας είχε την τιμητική. Η Νάξος είναι γνωστή για το καλό κρέας, οπότε ήταν επόμενο όλα τα πιάτα να έχουν φανταστική γεύση. Εγώ θα σας πρότεινα το φημισμένο ρόστο, ντόπιο πιάτο και ίσως ένα από τα ωραιότερα κοκκινιστά που έχω φάει. Πες το! Γράφω τώρα, ναι! Τι! Πίσω πάμε! Εγώ γιατί είμαι ανάποδα! Για μια παρέα που σέβεται τον εαυτό της, ένα καλό φαγητό πρέπει πάντα να συνοδεύεται από ένα καλό επιδόρπιο, οπότε η επόμενη στάση μας έγινε στο Χαλκί, πάνω στον κεντρικό δρόμο. Και επειδή όλα τα απλά είναι και τα καλύτερα, κάπου εκεί στο πεζοδρόμιο απολαύσαμε ένα κομμάτι φανταστικό αξιώτικο γαλακτομπούρικο. Για να πω την αλήθεια, δεν ήταν ακριβώς ένα κομμάτι, αλλά μια επιδρομή σε ένα ταψί γαλακτομπούρικο. Εμένα λέει. Εμένα λέει. Εγώ κοιτάω πίσω. Λοιπόν, σε βέτη μας να φύγουμε, πάνε μπροστά. Φίλε να κάνω. Ας από το κάτω, δικό μου ήτανε. Δεν μπορεί να γίνει αυτά. Δεν μπορεί να γίνει αυτά. Λίγο ακόμα. 4 κιλά ακόμα και μετά ξέρω. Τώρα που να πληρώσουμε μην φεύγετε. Τρώω. Θα σκάσεις μωρέ. Πάλι τσάμα του βγάλατε. Πάλι τσάμα του βγάλατε εδώ. Είστε εσείς. Καφέ. Μια πρωινή βόλτα στο λιμάνι της Νάξου είναι όλα τα λεφτά. Απ' τη μία το δροσερό αεράκι και απ' την άλλη ο ήλιος. Ήταν ό,τι έπρεπε για να ανεβάσει τη διάθεση, αφού ήταν η τελευταία ημέρα στο νησί και ένιωσα πως πέρασε πολύ γρήγορα το τριήμερο. Σίγουρα υπήρχαν πολλά πράγματα που δεν πρόλαβα να δω, αλλά αυτό είναι πάντα κάτι που το κρατάω για να έχω λόγο να επιστρέφω στα μέρη που πηγαίνω για να κάνω και τη δική μου εξερεύνηση. Το XSR είναι τόσο ευέλικτο που αποφάσισα να κάνω μια μικρή εξερεύνηση στα στενά της πόλης. Όταν όμως έφτασα σε παραπάνω από ένα διέξοδα, αποφάσισα πως μάλλον είχε έρθει η ώρα να συναντήσω το υπόλοιπο γκρουπ, γιατί σήμερα θα κινηθούμε νότια του νησιού, σε ένα μέρος αρκετά ιδιαίτερο, γεμάτο από μυστήριο και τέχνη. Κινηθήκαμε νότια προς το Αλικό, μια μικρή σχεδόν εξωτική παραλία με κατάλευκη άμμο που σίγουρα θα πρέπει να επισκεφτείτε το καλοκαίρι για να κάνετε το μπάνιο σας και να φάτε σε κάποιες από τις ταβέρνες της περιοχής.
Μάλιστα, σε πολύ κοντινή απόσταση υπάρχει και το προστατευόμενο δάσος Κέδρων, που έχει και αυτό την ομορφιά και τη σημασία του. Αλλά δεν πηγαίνουμε για όλα αυτά εκεί. Πάμε να συναντήσουμε κάτι που έμεινε στη μέση, ένα ξενοδοχείο φάντασμα που μετατράπηκε σε έργο τέχνης. Σε αρκετά σημεία της διαδρομής άνοιξα λίγο το κράνος για να πάρω το κυκλαδίτικο άρωμα του νησιού, που σε συνδυασμό με το καφεκίτρινο χρώμα που κυριαρχούσε στο μάτι, με έκανα να χαθώ στη μαγεία της βόλτας και να χάσω έστω και λίγο την αίσθηση του χρόνου. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα ημιτελές παραλιακό ξενοδοχειακό συγκρότημα, το οποίο βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση από την εποχή της δικτατορίας. Αμέσως μου δημιουργήθηκε μια παράξενη και απόκοσμη αίσθηση, μια χαόδης εγκαταλελειμμένη κατασκευή δίπλα στο κύμα. Το μέρος αυτό έγινε διάσημο όταν ένας καλλιτέχνης δρόμου από τον Παλί το 2015 το μετέτρεψε σε ένα τεράστιο ανοιχτό έργο. Στην αρχή το στυλ μου θύμισε κάτι. Αργότερα, ψάχνοντας στο ίντερνετ, διάβασα πως είναι αυτός που έχει φτιάξει σε πολλά μέρη της Ελλάδας τέτοιες τοιχογραφίες με την παγκοσμίως πλέον γνωστή κουκουβάγια στο μεταξουργείο. Να πω την αλήθεια, χάρηκα που ήρθαμε μέρα με αρκετό φως. Δεν νομίζω πως θα ήθελε κάποιος να είναι εδώ βραδινές ώρες. Η αλήθεια είναι πως το μέρος αυτό μου προκάλεσε ποικίλα συναισθήματα. Απ' τη μία, ο τεράστιος τσιμεντένιος όγκος και η εγκατάλειψη. Απ' την άλλη, πολύχρωμες παρεμβάσεις που διασκεδάζουν το μάτι, σαν να θέλουν να καλύψουν την άγρια όψη του μέρους. Χωρίς να ξοδέψουμε παραπάνω χρόνο από ό,τι χρειαζόταν, φύγαμε για μια γρήγορη επίσκεψη στο ναό της Δήμητρας. Χτισμένος πάνω σε λόφο στην τοποθεσία Γύρουλα, είναι ένας πανέμορφος χώρος με εξαιρετική ατμόσφαιρα. Ο ναός, που σχετικά πρόσφατα αναστηλώθηκε μερικώς, είναι αφιερωμένος προφανώς στη Θεά Δήμητρα. Χτίστηκε από λευκό μάρμαρο περίπου έναν αιώνα πριν τον Παρθενώνα και είναι ένα από τα πιο αξιόλογα οικοδομήματα της αρχαίας Νάξου, που πραγματικά αξίζει μια επίσκεψη για να δείτε και την ιστορική κληρονομιά του νησιού. Παρά τη ζέστη, η ενέργεια και το δέος που μας προκάλεσε το μέρος ήταν μοναδικά. Αρκετά για να μας γεμίσουν κι άλλα συναισθήματα σε αυτή την όμορφη βόλτα στο νότιο μέρος του νησιού, που είχαμε να κάνουμε ακόμα 2 τελευταίες στάσεις. Μετά από λίγα χιλιόμετρα φτάσαμε στο Άνω Σαγκρί, στο χωριό που βρίσκεται το φημισμένο μοναστήρι του Αγίου Ελευθερίου. Το μοναστήρι αυτό λειτουργήσε σαν κρυφό σχολείο στα χρόνια της τουρκοκρατίας και σήμερα στεγάζει το λαογραφικό μουσείο. Περιλαμβάνει αποθήκες, κελιά και μια μεγάλη αίθουσα που παλιά λειτουργούσε σαν αίθουσα διδασκαλίας και βιβλιοθήκη. Απαράμιλη αρχιτεκτονική και ιστορία με έβαλαν σε μια νοσταλγική διάθεση. Αλλά τα παιδιά της Λεμόν μας είχαν ακόμα μια έκπληξη, το κερασάκι στην τούρτα της φιλοξενίας τους. Εδώ τα παιδιά πίσω μας έχουν ετοιμάσει street food τσίκνα event. Προβλέπετε φαγητό, χορός. Ωραία πράγματα.
Σιγά σιγά πλησίαζε η ώρα που θα έπρεπε να ξεκινήσω για το λιμάνι και να αφήσω την Άξο, οπότε έκανα ένα μικρό απολογισμό όλων όσα είδε αυτές τις λίγες ημέρες στο νησί. Στην Άξο θα συναντήσεις ανθρώπους που τους χαρακτηρίζει απλότητα και η φιλοξενία. Είναι άνθρωποι εγκάρδιοι και πρόθυμοι να σε βοηθήσουν σε ό,τι χρειαστείς, που σέβονται και αγαπάνε τον τόπο τους. Και έχει τέτοια ποικιλία από εικόνες στο νησί, χρώματα και μέρη που είτε είσαι μοναχικός ταξιδιώτης, ελεύθερος, είτε ζευγάρι ή οικογένεια, σίγουρα θα περάσεις όμορφα, καθώς δεν πρόκειται να βαρεθείς. Θα υπάρχει πάντα κάτι να κάνεις, κάπου να πας, κάτι να δεις. Εκπληκτικές παραλίες, νόστιμο φαγητό, νυχτερινή ζωή, ό,τι θες. Ακόμα και αν δεν σου φτάσουν όμως όλα αυτά, υπάρχει πάντα η επιλογή να πεταχτείς δίπλα, στην Πάρο ή στα Κουφονίσια και να ανακαλύψεις μερικές ακόμα ομορφιές της χώρας μας.